Δώστε βάση να μου. Από εδώ και πέρα αρχίζει το νόημα να μου. Έτσι και δεν το πιάσεις, το έχασες να μου. Χωρισμός. Σως. Της στιγμή της απουσίας πρώτη. Στιγμή. Χωρισμός. Με λένε απουσία. Πολύ νόημα. Μιλάμε για πολύ νόημα να. Σε λίγο βροχή. Σε λίγο αέρας. Σέρας. Η νύχτα. Δεν λέτε νύχτα. Ο αέρας, η βροχή, η ντουλάπα, το άγαλμα, η βροχή, το άγαλμα, κόκκινο κασκόλ, το άγαλμα, ο αέρας, κόκκινο κασκόλ, η ντουλάπα, τη βροχή, κόκκινο κασκόλ, ο αέρας, όλα μέσα να πούμε. Γουστάρω, πολύ γουστάρω. Ανέσαν πια οτέμνε, ανοσαλέω δεσέτακος, οτέμνε βγεις, ουρτάρετο, ανοσαλέω δεσέτακος, οτέμνε οργελά. Ανασαλέρε σάτακος. Αναέβουτε ούτε και του τύρο. Εις της μύκης έλκος. Προκλασική μουσική. Χορή του 16ου αιώνα. Τοκάτα σε ρε ελάσσονα. Αλέγκρο μενουέτο. Τοκάτα σε ρε ελάσσονα. Μοντεράτο ζιγ μενουέτο. Τοκάτα σε ντο ελάσσονα. Μενουέτο αριθμός 1. Με λένε ντουλάπα. Βρε φαρμάκι, με πότισες με λαχρινάκι, με πότισες λαχρινάκι, βρε φαρμάκι. Πόπο νόημα. Τα ολόμαυρα σου μάτια,
Με κάνανε 1000 μάτια. Πολύ νόημα. Κάνανε 1000 μάτια. Τα ολόμαυρα σου κομμάτια. Τι πιτάει. Με λένε Αρτέμι. Αέρας. Φόβος. Φωνές. Φόβος. Αέρας. Υγρασία. Με λένε Υγρασία. ποια είσαι, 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 ποια είσαι. Σιγά, τι έγινε ρε παιδιά τελικά, ποια είναι να πούμε τελικά. Βρέφη. Όχλος. Σως. Θάνατος. Βρέφη. Θάνατος. Όχλος. Δεν γίνεται ρε μάγα, κάπου την πάει τη δουλειά μαλάκι να πούμε. Τύφος. Εγώ πάντως γουστάρω μα. Πολύ γουστάρω. Με λένε θάνατο. Πού είσαι? Όπο πράγμα. Λείπεις. Αλλά λείπεις. Εδώ. Παντού. Διαχέζε στο αστρινό φως και εισχωρείς τις χαραμάδες στο άδειο δωμάτιο. Αρτεμάρα. Απλώνεσαι σαν θάνατος, έρπεις και μετασχηματίζεσαι σε λίχνο και λίχνο υποψία ελπίδας σταδιανό των πεινασμένων τραπέζι. Με λένε κόκκινο κασκόλ. λείπεις, αλλά υπάρχεις εδώ, παντού, στο κλάμα, στον αγώνα. Εγώ Αρτέμι είμαι μαζί σου. Για τους άλλους δεν ξέρω. Αλλά εγώ είμαι μαζί σου ρε μάγκα. Καθάρισα. Με λένε και ζητώ τη συμπαράστασή σου, την αγωνιστική, την άδολη, τη συντροφική, την αγωνιστική συμπαράστασή σου, τη συντροφική. Εντάξει ρε Αρτέμι, το είπαμε να πούμε. Εγώ μαζί σου να πούμε είμαι. Μαζί σου για πάρτι σου να πούμε. Ως πότε πια η πείνα θα θερίζει τους πένητες αυτής της γης. Και ως πότε παλικάρια θα ζούμε στα στενά, στους λόγους στα λιβάδια χωρίς ελευθεριά μαλάκι να. Κοίτα να ακούστε ρε. Λίγοι τα πιάνουν τα νοήματα Αρτέμι, λίγοι τα πιάνουν. Και ως πότε το γάλατο κράκομψα, χαλιάρικα γατιά, φυλές πλάχνων ανθρώπων θα το πίνουμε δυο της Αφρικής. Με λένε Του λάπα της άγαλμα. αφού μόνος σου το πες ρε. Κόκκινο κασκόλ. Με λένε μελαχρινάκι. Δεν είμαι εδώ. Υπάρχει
Υπάρχεις. Δεν υπάρχω. Είμαι και δεν είμαι. Με λέγανε απουσία. Τώρα με λένε Αρτέμι. Αμά. Ποιος είμαι? Κόφτε την πλάκα ρε παιδιά μου. Το παιδί πονάει. Πονάει ο Αρτέμις. Θέλω να ξέρω που πάω. Θέλω να ξέρω πώς με λένε. Το λένε Αρτέμι. Ο ιμπεριαλισμός τρώει του κοσμάκι το ψωμί. Οι γάτες πίνουν το γάλα των παιδιών της Αφρικής. Ζει και δεν ζει. Ψάχνει για τη χαμένη του ταυτότητα. Κι εγώ σφάζω το παιδί μου. Μπαμπά, θα με σφάξεις? Όχι παιδί μου, θα σε θυσιάσω. Δεν πηδιόμαστε, λέω εγώ. Λένε